Και γεια σας παιδιά! Σήμερα θα κάνουμε βίντεο με Snacks. Ναι. Θα τα δοκιμάσουμε. Δεν πήραμε πολλά επειδή συνέχεια κάνουμε βίντεο με αυτά και χτες είχαν γενέθλια. Να τους πείτε χρόνια πολλά. Ναι, παιδιά, στα σχόλια. Και σήμερα επειδή τα είχαμε χαλάσει 20 ευρώ σε παιχνίδι εκεί. Ναι. Καταλάβετε. Ωραία, ξεκινάμε πρώτα με αυτά εδώ που όλοι λένε ότι είναι τέλεια, όμως εμείς δεν τα έχουμε δοκιμάσει. Ναι. Να βγάλω αυτό. No summer, no laser, μάγκα. Είναι με ξύδι. Με ξύδι, αλάτι, για σαλάτι. Δεν νομίζω να είναι ωραία αυτά. Όλοι λένε όμως ότι είναι τέλεια. Περιμένετε, πρώτα να τα βγάλουμε όλα. Εδώ έχουμε τα κλασικά με ρίγανη, άμα κάτι δεν μας αρέσει να τα φάμε. Και... Οπα. Μπισκότα βράουλα που λέει ξαδερφή μου ότι είναι τέλειο, εγώ δεν τα έχω δοκιμάσει. Είναι πολύ ωραία, παιδιά, και εσείς να το δοκιμάσετε. Μισό να δείξω στα παιδιά. Για εδώ Είναι τα καλύτερα που... Μπρο, εγώ νομίζω ότι χαλάσαμε 7 ευρώ και χαλάσαμε... Πόσο? 5,40 που είναι. Τέλος πάντων, τελείωνε. Ωραία, βγάζουμε πρώτη φορά που θα δοκιμάσω λεμονάδα. Ναυθραγικό. Οκ, ποιο να πάρω, αυτό εδώ είναι της μάντης για μετά. Όχι, αυτό εδώ είναι της μάδας. Αλήθεια. Πώς δεν το ξεχωρίζουμε όμως. Α, δεν πειράζει, πάρε αυτό. Θα πάρεις εσύ αυτό, είναι και μόμπ. Εγώ θα πάρω το πράσινο. Φούξια είναι. Δεν πειράζει. Θα πούμε τώρα φάντα λεμονάδα. Ναι, φάντα λεμονάδα. Και μετά, περιμένετε παιδιά, να ξεκινήσουμε πρώτα με τη λεμονάδα. Να βγάλω το καλαμάκι. Περιμένουμε, κλακ. Κλακ. Αν βγήκε το χαρτόνι. Δημήτρη, βγάλω το χαρτόνι. Παιδιά. Τα λαλάκια στη σειρά. Γιατί δεν βγαίνει. Να το έτσι. Γιατί δεν μπορώ, χαζό εσύ μα. Δημήτρη, δεν θέλω το καλαμάκι μου. Ούτε δεν μπορώ να το κάνω. Αυτό, δεν είσαι χαζό, αυτό της δεν ανοίγει. Φέρε τον να το ανοίξω. Τι έπαθε. Πάρε. Κράτα λίγο. Αν δεν έχει το δοκιμάσει, Κοίτα, τόσο απλό. Τόσο απλό. Ναι. Άνοιξε. Φέρε το. Ιου, έχει σαν. Ωραία. Ποιος θα το ανοίξει? Ξέρεις εσύ. Κοιτάξτε, Αρέσει με φυσική κακομοίρα. Έλα πιο εδώ. Δημήτρη, πατάμε λίγο πάω, θα φέρεις ένα πυρούνι κάτι για να ανοίξει το πρώτο. Ωραία παιδιά, θα το ανοίγουμε. Για αυτό πιο σπαστικό πράγμα, λόξιδες, καημένο. Έφερε Σαν κοκακόλα. Εγώ παιδιά μπορώ να το ανοίγω, αλλά μου χύνεται, δεν ξέρω γιατί. Α, και εμένα. Να κάνετε εγγραφή στο κανάλι Φαρολίσα Βασιλική. Ναι, παιδιά, οπωσδήποτε. Βρωμάει πάντως. Ποιο αυτό? Εδώ. Μυρίζει ξύνη και μη θυμίζει. Υγεία. Ναι, υγεία πάνω απ' όλα. 3. Βάλτε πρώτη βασιλική. Βάλτε τα μέσα τα καλαμάκια. Όλοι μαζί εδώ είναι τη μούρη. Σ' αρέσει? Ωραίο φωνή. Έχει ανθρακικό όμως. Σ' αρέσει. Δεν νιώθω κάτι, μόνο ανθρακικό είναι. Βγάλε το καλαμάκι σου να βάλω το δικό μου. Κλακ, κλακ, στάζει. Είναι στην αρχή ξινό και... Σ' αρέσει. Έχει ανθρακικό. Γι' αυτό. Κοίτα πώς έγινε το καλαμάκι σου. Α, παιδιά, κοιτάξτε πώς έγινε. Ολοθρούς. Δεν φαίνεται εκεί. Φαίνεται λίγο. Καλό είναι, απλά έχει πολύ Καλό. ανθρακικό. Όντως. Για βγάλω το καλαμάκι. Να δω, άλλη μία. Θέλω κι εγώ να δω, να νιώσω γεύση. Μου θυμίζει κάτι... Πώς να σου το πω τώρα. Λέτε, Λίζα μου. σαν κοκακόλα μου θυμίζει. Και εμένα αυτό. Είναι κοκακόλα ξεκάθαρα λίγο. Βάλτε τα όλα μέσα τώρα, πού να τα βάλουμε. Βάλτε εδώ. Βάλτε εδώ, sorry. Εδώ, το Σε μπράβο. αδερφάγια είμαστε. Βάλτε το πιο μέσα στο δικό σου. Τώρα με το ξύδι. Δεν πειράζει, άστο. Τώρα να κάνουμε αυτά εδώ. Το δικό δεν πειράζει. Κλικ. Οκ, πάμε. Ωραία, πιάμε Oreo. Όριο. Από πού τα ανοίγουμε για να μην μου τυφούνε. Από εδώ. Από εδώ. Κανονικά. Θες κάτι, δεν με νοιάζει. Άρχισαμε. Είναι πολύ. Βρωμάει, φραουλίλα. Φραουλίτσα βασιλική και φράουλα μπισκότα. Είναι
Τι λες, τέλεια μυρίζει. Ωραία, Δημήτρη πάρε. Λύσει την πουλάγη και εγώ θα πάρω. Wow, είναι τέλειο. Παιδιά, είναι τα καλύτερα μπισκότα ever. Εμένα δεν μου αρέσει καν που λίγο που το γλύψα. Τέλος πάντων. Έχει βανίλια και φράουλα. Ωραία, κάτσε. Ένα, πάμε. Καλά. Είναι πολύ ωραία. Δοκιμάστε τα. Πόσο του βάζεις? Πώς το βάζεις? Είναι τέλειο. Εσύ πώς θα το βάζεις? Εσύ. Α, εγώ. 10 στα 10, ήταν πολύ ωραίο. Εγώ 8,5. 5, εσύ 3. 5-3. Πού να το βάλω αυτό? Εδώ. Ας το πούμε, σιγά. Και λίγο λεμονάδα να φύγει η γεύση. Χαζή γεύση, δεν μου αρέσει. Θα τα πλύνουμε μετά έτσι κι αλλιώς. Ιλού. Μόλις. Έχει χάλια γεύση το. Αγιαστικός ήχος. Δεν θα τα ξαναπάρω ποτέ στη ζωή μου, δεν μου αρέσουν καθόλου. Μόνο με βανίλια, κλασικά παιδιά, μόνο κλασικά. Και τα κλασικά είναι ωραία. Ή αυτά τα gold που είχαμε πάρει σε ένα άλλο βίντεο. Τα gold ήταν πολύ ωραία. Να το ξαναπάρουμε. Να το δείξουμε και στο δικό σου κανάλι. Ωραία, τώρα ξεκινάμε με Μισό να πρώτα, γράψουμε εμείς. πρώτα από αυτά που δεν μας αρέσουν μέχρι... Α, δεν βαθμολογήσαμε τη λεμονάδα. Α, ναι. Εγώ στη λεμονάδα βάζω, ήθελα να πιω λίγο. Εγώ στη λεμονάδα βάζω 7,5 στα 10. Εσύ Δημήτρη πόσο βάζεις? Το ίδιο λέει στο 6. Εγώ 7,5 σαν την Ιδιάννα. Απλά τώρα που το πια με τα μπισκότα, και λεμονάδα, παιδιά μην το δοκιμάσετε, είναι χάλια. Να κάνουμε το. Με τα μπισκότα και λεμονάδα φεύγει λίγο το ανθρακικό, κάτι μου φαίνεται. Ωραία, πάμε ξύδι αλάτι. Ναι. Κλάκι, παπερίνο. Πάμε κάνει μπαμ. Α, Μην θέλω να το ζητήξω. περίμενε. Ήχος. Μυρίζει περίεργο. Μυρίζει ξύδι, όντως. Μυρίζει ξύδι Μυρίζει ξύδι με ρίγανη αυτό. Μυρίζει πολύ περίεργα, δεν ξέρω. Κάτι Μπρο, μου είναι λέει αυτό το άσπρο ότι πράγμα. θα ξεράσουμε. Πάρε. Μισό. Ωραία. Ωραία, Δημήτρη, το μύρισες, ωραία, τα έχει μυρίσει. Ωραία, πάρε ένα εσύ. Θα Πιστεύω ότι θα είναι χάλια. Όλοι λένε ότι είναι ωραία, αλλά δεν ξέρω, δεν το έχω τελειώσει. Μπορεί βρωμάνι. Ωραία θα είναι για να το λένε όλοι. Λογικά 3, 2, 1. Πάμε. Μισό δε. Ιου. Όχι, μην το δοκιμάζε. 4 στα 10. 0 εγώ. Ας το καλό. Κοιτάξτε παιδιά. Ιου. Ό,τι χειρότερο. Μην το δοκιμάσετε παιδιά. Είναι αυτά εδώ άμα θέλετε να το δείτε για να μην τα πάρετε. Είναι με εξής χάλια. Ό,τι χειρότερο. Εγώ επειδή το λένε όλοι την ωραία νόμιζα ότι ήταν ωραίο αλλά τελικά εγώ. δεν είναι. Φαίνεται Είναι και χάλια. σκατά, δεν ξέρω. Τώρα πάμε σε αυτά. Τα κλασικά, τα ωραία, τα τέλεια. Τα λέεις με ρίγανη. Πάμε. Κοίτα, εγώ πάμε. Λίγο οργανίλας. Α, μυρωδίλας, ριγανίλας. Ωραία, παίρνω εγώ. Ένα. Εγώ δεν είπα πόσο έβαλα στα αυτά. Εγώ με το ξύδι έβαλα μείον 2 στα 10. Εγώ 0 γιατί ήταν Εγώ έτσι και έτσι ήταν πάρα πολύ χάλια. Εγώ 3,5. Στην αρχή δεν το καταλάβαινες, μετά ήταν σκατά. Ναι, όταν το καταπίναμε, ήταν χάλια. Μισό. Παιδιά, άκυρο. Τέλος πάντων, πάμε. 3, 2, 1. Ο Δημήτρης το έχει. Τέλος πάντων. 3, 2, 1. Πάμε.
Εγώ με κακή άρσα. ASMR. Ναι. Παιδιά, τουλάχιστον, ακούστε. Α, ήχος. Τώρα δεν είσαι καλή άρσα. Κάνε. Όχι μόνο στο στόμα ρε Δημήτρη. Έλα. Δεν μπορώ, είναι πολύ ωραίο. Δεν κάνεις έτσι. Αν όχι δεν φαίνεσαι. Άρε. Τώρα φαίνεσαι. Ό,τι πιο καλύτερο, ρίγανη. Εμένα λίγο μια σταγόνα πιο πολύ μου αρέσει με το αλάτι, το σκέτο, τα κλασικά. Εμένα αυτά, επειδή έχουν πιο γεύση. Πιο πολύ γεύση. Και λίγο φαντάστηκα εδώ. Εγώ αυτό το έχω ονομάσει Fantastic και την Coca-Cola. Πες. Coca-Colastic. Καινούργιο ονόματα. Ξυνήλα, αλλά οκ, καλό. Εσύ ήδη κλείσει το μάτι. Ο Δημήτρης Βινέλη. Επειδή είναι nice. Σιγά το nice ξυνήλα είναι, αλλά έτσι. Το πάτησα. Πάτησε. Ένα πατατάκι. Τώρα έχουμε κάτι άλλο. Τίποτα. Τίποτα. Τρώμε πατατάκια, γυρνάμε αλφαμικό. Αράζουμε. Πήραμε το ίδιο πατατάκι. Εμείς όποιος πάρει το πιο μεγάλο. 3, 2, 1. Τώρα μου κόπηκε στη μέση. Για μένα. Πάλι καλά παιδί το σαν τσιγάρο. Παιδιά, εσείς μην καπνίζετε, είναι κακό. Γιατί δεν μας καπνίζουμε. Όχι, γενικά λέω. Όχι. Κάνουμε 3. Άρσα, μην μιλάτε λίγο. Κι άλλο ωραίο. Πήγε την κάμερα. Ο Δημήτρης όταν έκανε το Άρσαμ. Παιδιά, εγώ πήρα κι άλλο ωραίο γιατί είναι πολύ ωραίο. Μ' άρεσε καθόλου τώρα. Χρώμα εδώ. Να, έχει, αν το βλέπετε άσπρο και ροζ. Αν το βλέπετε. Στη συσκευασία δείχνει και άσπρο και ροζ, θα δείχνει πιο καθαρά. Το έχουμε δοκιμάσει και στο κανάλι Δημήτρης and Tirena Friends. Ναι. Μια φορά. Παιδιά. Σε ένα περσινό βίντεο. Πολύ καβαβού τώρα τα φτάσει στα σοκολάτα με φράουλα μέσα γεμιστό. Δεν το θυμάστε. Εδώ μωρή. Ο Γκάρφιλντ, ένα γατί. Εμείς κόλλησε ένα πατατάκι στο όνομά του. Ποιες, Fantastic. Πατώ, θα το πάει. Να τον δείξω. Άρσα κάνει. Όχι, όχι. Δεν κάνει άρσα. Όχι, του πήγε στην πλάτη του. Προσπαθεί να το κατεβάσει. Θα το πάει. Παιδιά το βρίσκει. Πονηρός Γκάρφιλντ γάτος. Orange. Πατατάκια, ρίγανη. Κατέβα κάτω. Κομπολιό. Παιδιά, αυτό μην το σχολιάσετε, δεν είναι πλάκα. Επειδή φανήκαμε. Επιστράψαμε. Πολύ ξινό. Αχ, πήγες στο χέρι. Εν τω μεταξύ. Άρσα μουκμπάνγκ. Να, χωρίς. Μουκμπάνγκ. Αράκι του μπανάκι. Ουα. Αεράκι του μπανάκι. Ωραία, ένα κανονικό πατατάκι ολόκληρο. Μην μιλάτε. Κράτα λίγο.
αρέσει με το πυρούμι. Δεν είναι τα καλύτερα πατατάκια. Μπε. Τέλος πάντων, μην κάνετε βλαγίες τώρα. Λαγίες. Εγώ καλά. Ιου. Τίποτα. Το δικό μου στο στόμα σου το έβαλες. Εγώ. Όχι, ο Δημήτρης, κοίτα πώς το έχει το δικό μου. Και του Του αρέσει. Λίγο. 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 Τα παιδιά είναι χάλια. Δοκίμασα αυτά τα πατάκια με τη ρίγανη και αυτό είναι πολύ χάλια. Παιδιά, να δοκιμάσουμε πατατάκια με ξύδι, όμως όχι σκέτα, με ρίγανη. Θα δοκιμάσω εγώ και θα σου πω άμα είναι ωραία. Όμως και ο Δημήτρης το είπε, αλλά θέλω να δω κι εγώ. Ιου! Τέλος πάντων, ωραία. Έχω εδώ πέρα ρίγανη και ξύδι. Το γυρό βρωμάκι όλο αυτό. Τέλος πάντων. 3 θα το δείξω. 3. Δεν πάω. Θα τους βοηθήσω. Άρσαν πολύ. Έστω αποφεύγει λίγο το ξύδι. Πόσο του βάζεις? Δεν είναι και τόσο ωραίο. Θα βάλω 4. 4. Άκυρο, 3 βάζω. Δημήτρη, πάρε ένα πατατάκι ρίγανη και πάρε και ένα... Και με αυτό μαζί. Ναι, όντως. Αρεσούλα. Μπάσο. Είναι ωραίο. 4 στα 10 έβαλε, 3. Ωραία. Πώς το βλέπεις? Γκούντι ωραίο. Έχω υποθυμίσει. Θα πάρω λίγο πιο μικρό. Εσύ είπες ρε Βασιλική, καλό ή ωραίο. Καλό ή Γκούντι ωραίο. Ωραία, εδώ. Γκούντις ωραίο. Ωραίο. Άδελφε λίγο το Ωραίο ή ωραίο. 2. 1. Πατατάκια βλέπω, Εσύ τρώει. Είναι χάλια. Νο, τρώει 2 πατατάκια. 4. Σου παρέψουν. Sorry. Να κλείσουμε τα παιδιά, το βίντεο. No. Δεν θέλω. Πόσο του βάλεις? 4. Και εγώ 4. Σκάτα. Εγώ 3. Θα προσπαθήσω να το πιάσω. Και εγώ θα δοκιμάζω. Εδώ. Γιατί δεν μπορώ, όλοι το καταφέρουν. Εγώ είμαι το πιο χαζό, γιατί δεν το καταφέρνω. Γιατί εγώ το κατάφερα. Ούτε εγώ δεν μπορώ. Μ' αρέσει που θέλουμε και μεγάλο πακέτο. Πατατάκι. Όντως. Παίρνουμε το μισό. Όντως. You need a hug. Ακούστε παιδιά, το τρέν. You need a hug. Έχω μια ιδέα. Να με I'll go χαζό. now. Το χαζό που. Μη βάζεις το πόδι σου, τώρα με το παιδιά σου ποδάρι σου. Βρωμιάρι. Τώρα θα γίνω πιο βρωμιάρα. Μπορώ να έχω σκάσει. Να κλείσουμε το βίντεο. Αλλά... Ανακύκλωσαμε φάντα. Βλέπω. Δηλαδή θα το ανακυκλώσουμε. Κοίτα λίγο πόσο μεγάλο πατατάκι βρήκα. Classic. Όχι σαν τα... Σαν chips. Κράτα λίγο να κάνω το κανονικό το άρθρο με το κανονικό το πατατάκι. Αμπρό, δεν χωράει. Δεν φάει άλλο. Κοιτάξτε παιδιά, και εγώ.
Διδασούρι! Τι είναι αυτό. Με τι το έκανες. Με τι. Έκανα σουτ και το έκανα αυτό το... Έκανε. Με κουλουδούχτουλου. Εγώ θα φάω άλλα. Sorry. Κόψινο. Κόψινο. Πού δεν κλείσουμε το ρεύμα. Μισό να κάνουμε. Ποιο ρεύμα, ποιο βίντεο. Ωραία, περιμένετε. Θα κάνουμε αυτό το παιχνίδι. Πρέπει να είσαι έτσι και κοιτάς έτσι. Άπιαν. Στα μάτια, στην ψυχή του. Και άμα σε κοιτάξει και ο άλλος, βγαίνετε εσείς. Εντάξει. Τι θα κάνουμε. Θα κάνουμε αυτό που σας είπα. Θα κάτσουμε. Ωραία, παιδιά, ξεκινάμε με το πρώτο παιχνίδι. Ναι. Θα χάσω. Ωραία. 3, 2, 1. Όχι! Με κοίταξε μέσα στην ψυχή. Δηλαδή ποιος έχασε. Κύριο χάσετε. Ποιος έχασε. Θα παίξουμε πέτρα μολύβι ψαλίδι χαρτί. Πέτρα μολύβι ψαλίδι χαρτί. Ο Δημήτρης έχασε. Ωραία, βιas. Δημήτρη βγαίνει. Αντιός. Αχ, τώρα εγώ με τη βασιλική. Αφού... Δεν φέρνεις. Κοίτα. Ξεκαμάνα τσαμένα. Τι να κάνουμε εμείς οι δύο, αφού έτσι θα κοιταχτούμε. Τέλος πάντων. Μπορεί και να μην κοιταχτούμε όμως. Μπορείς να κοιτάς από εκεί, μπορείς να κοιτάς από εδώ. Ναι, εντάξει. Α, μπορείς να κοιτάς όποιον άνθρωπο βλέπεις εδώ. Όποιον άνθρωπο. 3, 2, 1. Δεν πάμε πάλι, γιατί δεν λέγεις τα μάτια. 3, 2, 1, πάμε. Πάμε. Γιατί δεν ανοίγεις καν τα μάτια. Τι. Όταν λέω την αστεία δεν ανοίγω τα μάτια και κοιτάμε που θες. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1.
Γύρισες εσύ εκεί και γύρισες εσύ εκεί και εγώ εδώ. Έτσι είναι. Οπότε ήμασταν και δύο έτσι, οπότε πάμε καλύτερα με λίγη φέρνει. Ωραία. Πρέπει να πάμε. Πέτρα, μολύβι, ψαλίδι, χαρτί. Και δύο ψαλίδι βάλαμε. Πέτρα, μολύβι, ψαλίδι, χαρτί. Κέρδισες. Ωραία, κέρδισα. Ωραία, πάμε στο άλλο παιχνίδι μετά. Εγώ έχασα όπως πάντα. 3, 2, 1. Πρώτα είναι με τα μάτια. Κατάλαβα. 3, 2, 1. Περίμενε. Το κάνουμε όποτε μας έρθει. 3, 2, πάμε. Αυτό δεν είναι πέσιμο. Ναι, Όχι, το κάνεις. Ναι, πρώτο κάνω εγώ και με το Δημήτρη. δεν φεύγουμε, έλα. Oh my god. Sorry, παιδιά, η μάνα μας ήταν. Παιδιά, μην το σχολιάσετε αυτό. Ναι, οκ. Μάνα μας ήταν, τέλος πάντων. Ωραία. Μάνα μας. Μάνα σας. Ναι, Ωραία. Ωραία, πάμε. δεν το ξέρω τι βγάζουμε, τέλος πάντων. Ξεκινάμε από τώρα. Περίμενε. Αφού εμείς ξεκινάμε Να κλείνουμε το στόμα. Για να μην ναι. φαίνεται. 3, 2, 1, πάμε. Ωραία, Δημήτρη, πάμε πέτρα μολύβι ψαλίδι χαρτί. Και όποιος χάσει βγαίνει. Έχασα εγώ. Πέτρα μολύβι ψαλίδι χαρτί. Εγώ έχασα. Ωραία. Φορά. Μου αρέσει που τσιρίζεις όλα. Θα χάσω. Ωραία. Θα χάσω. Πέτρα μολύβι ψαλίδι χαρτί. Πάλι.
Εμείς οι δύο χάσαμε. Η Βασιλική κέρδισε. Γεια! Ωραία, παιδιά, θα παίξουμε το παιχνίδι με τα παλμάκια αυτό που κάνουμε έτσι. Ωραία, όποτε θέλουμε. Σαν το άλλο με τα. Κατάλαβε. Ναι. Σου λέω. 2-1. Ξεκινάμε από τώρα. Δημήτρη, είναι πιο δέση, δεν φέρεσαι. Ωραία. Α, παιδιά, όχι αυτό. Ναι, ένα παιχνίδι. Σαν κάνει ο ένας, μετά κάνει ο άλλος, μετά κάνω εγώ. Το κάνουμε έτσι με τη σειρά. Πάμε. Ωραία. Ωραία. Πάμε. Ένα. Άμα το κάνουν και οι δύο μαζί. Σταμάτα εσύ! Ωραία. Χρειάζεται να πούμε. Σταμάτα! Ωραία, τέλος άλλο. Τρία. Τι να πούμε. Έλα, πιάστη μάτι. Ακούγεται περίεργο. Πάμε. Έλα. Τι να πούμε. Όχι, πετάγονται. Ωραία. Ωραία. Δεν πρέπει να το κάνουμε μαζί. Πάμε. Ξεκίνα, εσύ ξεκινάς. Μου τι έχουμε κάνει εδώ. Τι έχουμε σήμερα, έριξε νεράκι σφουγγάρισα. Αγία, Θεέ μου, Θεέ μου. Παιδιά, το τελευταίο παλαμάκι μην το σχολιάσετε, δεν το κάνουμε εμείς. Τρία, δεν πάμε. Γελάς. Ωραία. Δεν ξέρουμε ούτε να Τέλος πάντων. Sorry που βαριόσαστε. Τέλος πάντων. Έλα, σταμάτα. Πίσω, ωραία. 3, 2, 1, πάμε. Απλώς εσύ ξεκινάς. Με τη σειρά το κάνουμε. Τι κάνουμε έτσι, συνέχεια πότε θα τελειώσουμε. Πάμε, τρέχει. Το κάνουμε και τρεις μαζί. Περίπου. Ωραία, πάμε και τρεις πέρα πολύ θα λέει χαρτί. Πέτρα, μολύβι, ψαλίδι, χαρτί. Πάμε σε δύο, πάμε. Πέτρα, μολύβι, ψαλίδι, χαρτί. Πέτρα, μολύβι, ψαλίδι, χαρτί. Όχι! Δημήτρη. Δεν μπορείτε. Ναι. Οκ. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε. Like, κάντε εγγραφή. Πατήστε το κούδουνο. Περίμενε. Κάντε comment. Κάντε share σε αυτό το βίντεο. Και κούδουνο καμπανάκι. Ή κουδουνάκι, κουδουνάκι καμπανάκι. Για να μην χάσετε Ούτε ένα βίντεο. βιντεάκι. Και τα λέμε. Κάντε subscribe. Τώρα ρε.